χρονικά. Να πέσουν δακρυγόνα και καπνογόνα τόσο στις κερκίδες όσο και εκτός γηπέδου. Αποτέλεσμα της ρήψης των δακρυγόνων ήταν να μπουν φύλαθλοι στον αγωνιστικό χώρο για να προστατευτούν. Τα επεισόδια άρχισαν όταν χωρίς λόγο δυνάμεις των ΜΑΤ εισέβαλαν στη θύρα 4α και συγκρούστηκαν με τους νεαρούς οπαδούς του ΠΑΟΚ. Οι τελευταίοι λίγο αργότερα λύγησαν το διαχωριστικό κυκλίδωμα και προσπάθησαν να μπουν στον αγωνιστικό χώρο και να συγκρουστούν με τις δυνάμεις των ΜΑΤ, ενώ καπνογόνα και δακρυγόνα ρίφθηκαν στις κερκίδες. Η αστυνομία λέει ότι ήταν αναγκαία η επέμβασή της γιατί φύλαθλοι θα έμπαιναν στον αγωνιστικό χώρο και ότι τα καπνογόνα έπεσαν από ανεύθυνα στοιχεία και σαν στόχο είχαν τις δυνάμεις των ΜΑΤ. Ο ΠΑΟΚ μιλά για εσκεμμένη και αδικαιολόγητη αστυνομική επέμβαση η οποία προκάλεσε τα επεισόδια. Για αδικαιολόγητη επέμβαση της αστυνομίας μίλησαν τόσο ο παρατηρητής του αγώνα κ. Στομαίδης όσο και ο παρατηρητής διαιτησίας κ. Βαμβακόπουλος και ο διαιτητής κ. Κουκουλάκης. Η διοίκηση του ΠΑΟΚ σκοπεύει να υποβάλει την παραίτησή της γιατί, όπως δήλωσε ο πρόεδρος της κ. Βουλινός, κάνει προσπάθειες να προστατεύσει